Η συμβουλή που θα δείτε στη συνέχεια είναι πολύ παλιά. Τη συναντάμε σε περισσότερα από ένα βιβλία και έντυπα των αρχών του 20ου αιώνα και πιθανότατα χρησιμοποιούνταν πολύ νωρίτερα. Αν πρόκειται να κάνετε μια δουλειά που θα λερώσει τα χέρια και κυρίως θα αφήσει βρωμιές κάτω από τα νύχια, η παλιά συμβουλή ήταν απλή. Βουτήξτε τις άκρες των δαχτύλων σας σε λιωμένο ζωικό λίπος πριν αρχίσετε. Η λιπαρή αυτή ουσία λειτουργεί σαν ένα είδος προστατευτικού φράγματος, δυσκολεύοντας τη βρωμιά να εισχωρήσει και να κολλήσει κάτω από τα νύχια. Έτσι, όταν τελειώσετε, ο καθαρισμός γίνεται πολύ πιο εύκολος. Μια συμβουλή άλλης εποχής που μπορεί να αποδειχθεί χρήσιμη ακόμη και σήμερα. Και μπορεί κάποιοι από εσάς να γνωρίζετε αυτό το κόλπο από κάποια γιαγιά ή κάποιον παππού που ίσως το είχαν μάθει από τη δική τους γιαγιά ή τον δικό τους παππού. Αν το γνωρίζετε, γράψτε μας στα σχόλια. Θέλω πολύ να δω πόσοι το θυμούνται ακόμη.